Εγώ ήμουνα πριν στο λιμενικό, ήμουν αξιωματικός του λιμενικού. Και ήμουνα κυβερνήτης αυτά τα σκάφη τα δικά μας. Από εκεί παράγεται το γεγονός ότι μου αρέσει η θάλασσα και ήθελα να αποκτήσω ένα δικό μου σκάφος. Και το οποίο πήρα βέβαια. Μετά από μεγάλους κόπους, έτσι. Είσαι γέννημα Θρέμα της Πύλου. Ναι, από εδώ είμαι. Εδώ γεννήθηκα και επειδή μου άρεσε η θάλασσα, γύρω στα 16 μου δείξα ένα καράβι και πήγα στις Ινδίες, στα 16. Ψάχναμε να βρούνε. Είχαμε προβλήματα. Σκληρές εποχές τότε. Αυτές είναι οι παλιές ψαράδικες βάρκες, αυτές ήταν. Αυτό που ακούς τώρα, το άκουγες όταν έμπαινες παλιά. Αν καθόσουν ξέρω εγώ έξω στην πλατεία, άκουγες αυτό το χτύπο που τις ψαρόβαρες που χόντανε. Πηγαίνανε το πρωί, ψαρεύανε και γυρνάγανε με τα δίχτυα και τότε άκουγες αυτό το χτύπο. Είναι χαρακτηριστικός χτύπος αυτός. Αυτό που ακούτε τώρα είναι μονοκίνηδροι μηχανή που έχουν στα ψαροκάικα, τα μικρά, και την ηρεμία του πρωινού που τα γυρνούσαν. Αυτό μας δημιούργησε ένας προσφυλής ήχος. Ναι. Στα λιμάνια και στα ψαρολιμάνια ειδικά αυτός ο ήχος είναι προσφυλής. Πάρα πολύ προσφυλής. Πραγματικά μου έχει μείνει μια ωραία γεύση και όπως σας είπα, όταν έρχομαι εδώ στην Πύλο θέλω μια γαλήνη. Γιατί από εδώ ξεκίνησα και τη ζωή μου. Και μια πικρία, γιατί ήθελα μια ζωή. Να ζήσω αυτά που θέλω εγώ να ζήσω. Δεν υπάρχουν, δεν γίνεται. Μία είναι, τελειώσαμε. Και θα προσπαθήσω να την περάσω όσο γίνεται καλύτερα. Αυτό.